Ρούφα το παιδάκι μου να φύγει. Ρουφά, όλα δεν φεύγει, μετατοπίζεται. Αχ, εγώ στα 20 ήμουν μανεκέν. Στα 20 το 20. Χαχαχαχ! Δεν έχουμε λιμουζίνα. Δεν έχουμε νηφικό. Αποφασίζω να κυρώσω το γάμο τώρα! Εντάξει, ηρέμησε, θα δούμε τι θα γίνει. Κοίταξε να δεις, μπορεί να μην σου κάνει αυτό, αλλά μπορεί να σου κάνει τη Ελένη. Περίμενε. Ελένη! Κατέβασε, παιδί μου, τον ηφικό σου! Να τελειώνουμε με αυτή την ιστορία. Εγώ πρώτη δεν ήθελα να γίνει αυτός ο γάμος. Αλλά μετά που άναψε τόσα κεριά η Αγλαία μου στον Άγιο Ελευθέριο, μεγάλη χάρη του να μας βοηθήσει. Είναι κρίμα να μην γίνει αυτός ο γάμος. Παναγία μου, έφτασε η γυναίκα να ανάβει κεριά και για το Σπύρο. Συγγνώμη κιόλας. Σας παρακαλώ, για τον άντρα που αγαπάω μιλάω. Άντε, γιατί ευλόγησον! Άντε ευλόγησε να ανοίξω και το στόμα μου, Τελείωνε ρε, βοήθα! Άντε! Ωχ, Χριστός και Απόστολος. Ωχ, ωραία. Η μαμά! Έτοιμη! Ωραία. Έλα, άντε πάμε. Πέτα το πουρο, πέτα το πουρο. Τι βρωμιές είναι αυτές? Καλά σήμερα βρήκες να πας να δουλέψεις. Έχετε κάνα μαντήλι? Πας να μου καταστρέψεις την ωραιότερη μέρα της ζωής μου, ευλόγησον. μου δώσε μου δύναμη, σε παρακαλώ. Άντε, τελειώνεται. Τελειώνεται να ρημαδοπαντρευτώ, να ησυχάσουμε, ευλόγησον. Πάμε.